Σαντάλ. Όταν στην πίσα με γοργό άρμα πήγε, του Ινώμα την κόρη παντρεύτηκε. Από αυτόν τον γάμο ο Ατρέας γεννήθηκε. Παππούς της Ιφηγένειας. Παιδιά δε του Ατρέας, ο Αγαμέμνων. Παπάς της Ιφηγένειας. Και ο Μενέλος. Θείος της Ιφηγένειας. Του την ωραία Ελένη παντρεύτηκε και του την άρπαξε ο Πάρης την Κία. Ενός από θυμό ο Μενέλος, τους Έλληνες κάλεσε να εξεγερθούν και εκδίκηση να πάρουν για την προσβολή που τους έκαναν οι Τρώες. Μαζεύτηκαν λοιπόν εις την αυλίδα με χίλια πλοία, άλογα και άρματα πολλά και εξέλεξαν ομόφωνα για αρχιστράτηγο του βασιλιά Μενελάου τον αδερφό, τον βασιλιά Αγαμέμνον. Ω, ήθε να εδίδετο εις πάντα άλλον το απέσιον αυτό αξίωμα. Ενώ όμως στην αυλίδα στρατός και στόλος καιρό ήταν μαζεμένοι, μια νυνεμία διαρκής τον απόπλου εμπόδισε. Τότε ο Μάντης Κάλπας... Καμία συγγένεια με την Ιφηγένεια! Ερωτηθείς μέχρι γνωράδες. Ω, της δε ανάσων Ελλάδος στρατηγίας Αγαμέμνων, ού μηνά σε φορμής ηχθονός, πριν την καλύστη Άρτεμις λάβεις φαγήσαν. Ναι! Ω βασιλιά της Ελλάδος Αγαμέμνονα, δεν πρόκειται να φύγει πλοίο από την αυλίδα αν δεν κρατήσεις το λόγο σου να σφάξεις το ωραιότερο γέννημα του Άργους στο όνομα της θεάς Αρτέμιδος. Εσύ, όλα με πλήγουν.
Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Hey. 100 ντόνατς, πόντιρι, ντομάτα μαγιονέζα και σαλάτα κυπουρού. Αυτό που ανάπτυξες είναι αλήθεια. Πάλε τα δυνατά σου, πατριώτη! Το έχεις! Κάσε! Το έχεις! Πόσες συνιστώσες έχει ο ΣΥΡΙΖΑ! Τελευταίο πάρος μέτρησα... Ναι! Ήταν... Ναι! Εκατόν... Ναι! Σαράντα... Ναι! Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Θεοί! Μας θέλησε λοιπόν εσύ! Πώς να σε αποκαλέσω, ακριβέ, ακριβέ μου Ορέστη! Ιφηγένεια, αδελφή! Σκάσε! Είσαι λοιπόν εδώ, τόσο κοντά και τόσο μακριά από την πατρίδα, ώστε ήρθες! Δύσκολα σκυλάει το βράδυ, από του ουρανού την άκρη, πέφτουνε τα αστέρια.
ναού, Ελληνίδα η Έλληνα, ποια είναι! Ράντιζε για τη θεία τους ξένου! Τους θέλανε με αγιασμό να καθαρίσουν τα σφάγια! Ισπανός είναι! Βασιλιά! Δεν πιστεύω να τον λένε σόδο! Βασιλιά φω! Μην πλησιάζεις πιο πολύ! Τι σημαίνει κόρη στο αγαπέμπρο και την νύστρα! Τι έχει γίνει στο ναό! Κατάλαβα, ο Κουσίκουβας μου κοίτα! Ανώφια φάγια πιάσατε! Τι λέει! Ανώφια φάγια πιάσατε! Πώς το κατάλαβες, μην είναι απλή η καθιά! Ασφαλώς όχι! Τη θεάφη εικόνα δάκρυζε και γύρισε απ' την άλλη! Πώς γύρισε από μόνη της, τι να γίνει καλά σεισμός! Τι μιλάει στην Ισπανίδα! Τέλος πάντων! Ξέρουμε το μίασμα των φαίνων, την αιτία! Μήπως σκοτώσα στο γυαλό κανένα βάρβαρο! Σκοτώσανε τη μάνα του σκηδίου! Καλέ, ούτε βάρβαρο δεν το κάνει αυτό! Είδες, γι' αυτό σου λέω! Δεν γίνεται να του θυσιάσουμε τη θεά από λαφίτα να στραβουλήσω τη γλώσσα μου! Του ρώτησε όταν δάκρυφε η εικόνα. Μπράβο σου! Αλλά εγώ, λέω το θύ. Εσύ γιατί μιλάς έτσι? Για να με καταλαβαίνει. Όχι καλέ, δεν χρειάζεται. Καταλαβαίνει. Καντίνε! Μπράβο, γιατί στο τέλος θα μου μείνει κουσούρι. Λοιπόν, στο θέμα μας, βασιλιά Σόα. Σόα! Αυτό. Οι ξένοι δεν γίνεται έτσι ακάθαρτοι να θυσιαστούν. Πρέπει νερό να ξεπλύνει τα κλίματά του. Συγκεκριμένα, θαλασσινό νερό. Και τι προτείνεις, να του θέσουμε και να του πετάξουμε στη θάλασσα? Όχι καλέ! Πρέπει να κάνω κι άλλα για να ξεπληθεί τέτοια αμαρτία. Θα μου του φέρετε σε έρημη ακρογιαλιά. Μαζί με το άγαλμα της θεάς. Γιατί το αγγίξανε και το μολύνανε κι αυτό! Το άγαλμα της θεάς, Άρτεμις. Μα αυτό είναι ολόκληρη κουμούσα. Μπορούμε να το κουμουάλιζουμε! Τόσους μπουκάλους έχεις, βασιλιά μου! Θα το φορτώσετε μαζί με τους ξένους σε ένα πλοίο και ύστερα θα αφήσετε μόνοι μαζί τους μεσοπέλαγα. Καλά, αν είναι και το άλγαλμα της θεάς Άρτεμις να εξαφνίσει. Μα μητροκτονίανε, στομίανε. Πρέπει να κάνω διάφορα μυστικά τελετουργικά. Κι έτσι αγνούστη θεά θα τους προσφέρει. Πού είμαστε, κάτσε. Σωστά προνοείς! Σωστή και η ευθέδεια που έχεις! Δικαίωση πόλη σε θαυμάζει! Η πόλη δικαίωση σε θαυμάζει! Thanks! Φιλούρι! Περάστε τα δέοντα! Αλυσοδεμένους φέστε τους ξένους στο γυαλό! Και μαζί με το άγαλμα της φανάρας της θεάς μας! Κι άποτε να πετύχει ως θέλω τούτο το άγνισμα! Άγνισμα! Παλάνα Αθηνά, που και αθάνατη και θνητή σε τιμέ. Η φωνή σου η γλυκιά της σωτηρία έφερε και σε εμάς και στα ευγενικά παιδιά του Άρδους. Κι έτσι ένα τέλος έρχεται απρόσμενα καλό για όλους μας. Αν περιμένετε από απομηχανείς θεούς να σας σώσουν, τι με κοιτάτε με τόφλακες, άμα δεν έχεις νύχια να ξυστείς. Άι, συνέχεια. Κι έτσι ένα τέλος έρχεται απρόσμενα καλό για όλους μας. Και πιο πολύ για αυτήν που τόσα τράβηξε για το καλό της χώρας. Τη ξαχωστή Ιφηγένεια, που από την αυλίδα στη χώρα των Σταύρων φέρθηκε να πήρε για τα δικά της. Και τώρα πάλι στην πατρίδα θα γυρίζει. Και όλοι θα μιλούν για αυτήν. Γιατί άλλη δεν γεννήθηκε καμιά που το όνομά της μου θυσία να είναι συνόδευα. Μόνο η Ιφηγένεια και ο Παύλος, η Κατερίνα, ο Γιάννης, ο Νίκος, ο Μίκος, ο Μαρίνας, και όλοι αυτοί που κατά καιρούς θυσιάζονται για να μην νιώθουν μοναξιά η πρώτη δυνάμωση. Και ενώ κάποτε ξέραμε για μια Ιφηγένεια εν Αυλίδη και για μια Ιφηγένεια εν Ταύρης, τώρα πια έτσι σκατά που τα κάναμε.
Οι μεταγενέστεροι θα μας μνημονεύουν όλους εμάς ως κάποια υφηγένεια Έγινε! Thank you.